Γεια σας, με λένε Ηλιάνα, πάω μπάσινο Κυψέλης και εύχομαι σε όλους και σε όλους σας Χριστός Ανέστη και χρόνια πολλά. Γεια σας, ονομάζομαι Σταυρούλα Πρίφτη και παίζω μπάσκετ στην ομάδα Κυψέλης. Σας εύχομαι όλους Χριστός Ανέστη και χρόνια πολλά. Γεια σας, είμαι Μαρλό από τον Ναό Κυψέλη και σας εύχομαι καλή Ανάσταση, καλό Πάσχα και Χριστός Ανέστη. Με λένε Μπλέσσε και σας εύχομαι καλή Ανάσταση. Γεια σας, με λένε Πέννη από τον Ναό Κυψέλης και εύχομαι σε όλους και σε όλες Χριστός Ανέστη και χρόνια πολλά. Γεια σας, είμαι η Ζούλια από την ομάδα Κυψέλης και σας εύχομαι καλό Πάσχα και καλή Ανάσταση. Γεια σας, είμαι η Αναστασία, είμαι αθλήτρια του ΑΟ Κυψέλης και εύχομαι σε όλους σας Χριστός Ανέστη και το Άγιο Φως να φωτίσει τις ψυχές όλων σας. Hello, my name is Anna Wolf from the team in Κυψέλη and I wish you a happy Easter. Γεια σας, με λένε Τζορτζέλα Καταπόδη, είμαι από τον Ναό Κυψέλης και εύχομαι σε όλους σας Χριστός Ανέστη και καλό Πάσχα με υγεία και χαρά. Γεια σας, είμαι η Σοφία Μαρία Φίλη, παίζω στο Ναό Κυψέλης. Καλή Ανάσταση και καλό Πάσχα. Γεια σας, είμαι η Μαρόσκα. Σας εύχομαι καλό Πάσχα και Χριστός Ανέστη. Ονομάζομαι Παναγιώτης Καταπόδης και παίζω στο Ναό Κυψέλης. Σας εύχομαι καλό Πάσχα και καλές γιορτές. Είμαι ο Σιμών Πρίφτη από το Ναό Κυψέλη και σας εύχομαι Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά και χαρούμενες πασχαλινές ημέρες. Καλησπέρα σας, με λένε Διαμαντή Μιχαήλ. Είμαι προπονητής στο Γενικείο Τμήματων στο Ναό Κυψέλης και εύχομαι σε όλους σας καλή Ανάσταση και χρόνια πολλά. Καλησπέρα σας, είμαι ο Γκίνης ο Δημήτρης, προπονητής του Αθλητικού Ομίλου Κυψέλης. Σας εύχομαι καλή Ανάσταση, καλό Πάσχα με υγεία. Καλησπέρα σας, είμαι ο Μουράτης Θεόδωρος, είμαι προπονητής στον ΑΟ Κυψέλης. Σας εύχομαι καλή Ανάσταση, καλό Πάσχα με υγεία και ευλογία. Καλό σας βράδυ.